Τι σημαίνει στα λατινικά Ιησούς? Καλημέρα και πάλι σε όλους. Τι σημαίνει στα λατινικά Ιησούς ή αλλιώς Ιησούς, που είναι ουσιαστικά μια εβραϊκή λέξη. Πραγματικά απίστευτο. Μου το έστειλε σήμερα το πρωί ένας φίλος από το Facebook, όπως έλεγα και πριν από λίγο, αλλά αναγκάστηκα να διακόψω καθώς χτυπούσε το κινητό. Ιησούς στα λατινικά σημαίνει είσαι γουρούνι. Και δεν μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι σύμπτωση ότι μιας και απαγορευότανε στους Ιουδαίους να καταναλώνουν χείρο, κρέας δηλαδή χοιρινό, είναι πραγματικά απίστευτο πως συμπληρώνεται για ακόμα μία φορά το παζλ της απίστευτης ρωμαϊκής σάτυρας παύλα προπαγάνδας που έχει γίνει, προκειμένου να δημιουργηθεί μία θρησκεία βασισμένη πάνω στο πτώμα ουσιαστικά του νεκρού Ιουδαϊσμού. Τώρα, ακούστε λίγο πως είναι η λέξη στα λατινικά. Ιησούς. Το ακούτε όλοι? Ιησούς. Ιησούς. Και πώς είναι η μετάφραση στα ελληνικά? Είσαι γουρούνι. Τι είσαι? Είσαι γουρούνι. Λατινικά? Ιησούς. Λατινικά? Ιησούς. Ελληνικά? Είσαι γουρούνι. Οκ. Δεν μπορεί αυτό το πράγμα, αγαπητοί μου τηλεθεατές και φίλοι μου συνέλληνες και χριστιανοί, δεν μπορεί αυτό το πράγμα, αυτή η λεπτομέρεια με το όνομα του Ιησού Χριστού να είναι τόσο σύμπτωση. Ουσιαστικά δηλαδή σημαίνει ότι ο Μεσσίας είναι γουρούνι. Ιησούς Χριστός, αν μεταφραστεί ολόκληρο, σύμφωνα με λατινικούς και εβραϊκούς όρους, Μεσσίαχ δηλαδή, Ιησούς Μεσσίαχ, σημαίνει ο Μεσσίας είναι γουρούνι. Ο Μεσσίας είναι γουρούνι. Ο Μεσσίας είναι γουρούνι. Πόσες είναι οι πιθανότητες, και αυτό είναι κάτι που το υποστήριζω εδώ και πάρα πολύ καιρό, ότι δηλαδή πρόκειται ουσιαστικά για σατυρική, παροδική, ρωμαϊκή προπαγάνδα στην Καινή Διαθήκη, ένα μυστηριακό καλτ του Κέσσαρα Τίτου, του Ιώσιπου και της παρέας τους στην Ρώμη, που ουσιαστικά είχαν ως σκοπό να ειρωνευτούν τους Ιουδαίους εξεγερθέντες του 66-70 μετά Χριστόν. Και λέω, πόσο σύμπτωση μπορεί να είναι ότι το όνομα Ιησούς Χριστός στα λατινικά έχει αυτήν ακριβώς την έννοια. Εσείς τι λέτε? Για πείτε μου τώρα. Δεν είναι πραγματικά να απορεί κανείς? Δεν είναι απίστευτο? Πώς μπορεί, πιστεύετε εσείς, να συμβαίνει αυτό το πράγμα? Δηλαδή από όλες τις λέξεις που θα μπορούσαν ενδεχομένως να είχαν χρησιμοποιήσει, έτσι, να είχαν χρησιμοποιήσει οι Ρωμαίοι, αυτή η φράση είναι άκρος σατυρική και άκρος ειρωνική για τους εξεγερθέντες Ιουδαίους. Έχω λίγο και μια εικόνα, νομίζω, μισό λεπτάκι λίγο, όχι, αυτός είμαι εγώ, να δω λίγο αν είναι η σωστή. Ωραία, αυτή εδώ είναι η φράση Ιησούς, Ιησούς δηλαδή ουσιαστικά, μιας και έχει γίνει παραφθορά ουσιαστικά των λέξεων, σημαίνει είσαι γουρούνι. Και είχα πάντα την απορία για ποιο λόγο συγκεκριμένα οι Ρωμαίοι έκαναν αυτήν την συγκεκριμένη επιλογή από τόσες πολλές άλλες. Πραγματικά υπήρχαν πάρα πολλές επιλογές. Πάρα πολλές επιλογές για τους Ρωμαίους. Αλλά όλος τυχαίως επέλεξαν το συγκεκριμένο όνομα, το οποίο φυσικά εξελληνισμένο, έτσι, έχει λεξάριθμο 888. Εξελληνισμένο το Ιησούς με τον Χριστός έχουν μια βαθύτερη έννοια, έτσι, αλλά είναι άκρος εντυπωσιακό, την οποία θα αναφέρω στο μέλλον, τι σημαίνει. Λοιπόν, έχει σχέση με τα μαθηματικά. Αλλά εν προκειμένου είναι απίστευτο πως οι Ρωμαίοι έπαιξαν με τις δικές τους λέξεις. Ουσιαστικά το yes, όπως το ψάξα και με το ChatGPT, δεν σημαίνει κάτι από μόνο του, yes. Στα λατινικά σαν μετάφραση σημαίνει είστε. Είστε. Είναι πληθυντικός του είμαι και σημαίνει είστε. Εντάξει, yes. Ο ChatGPT μου γράφει πως δεν σημαίνει κάτι από μόνο του. Επαναλαμβάνω, αλλά στο Google Translate, αν το χτυπήσουμε δηλαδή μόνο του, χωρίς την λέξη σους, yes σημαίνει είστε. Yes, σους, όπως ανέφερα και πριν από λίγο, εντάξει, διακεκομένο έτσι στη μέση, σημαίνει είσαι γουρούνι. Είσαι γουρούνι. Τώρα,
πώς προκύπτει ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη σχέση και σημασία με τον Ιουδαϊσμό. Και θα ήθελα σήμερα αυτό το βίντεο να το δουν όλοι οι Έλληνες, χριστιανοί και μη, να γίνει κοινοποίηση παντού. Να καταλάβει δηλαδή ο κόσμος ότι όντως ο θετικός έχει εδώ και πάρα πολλούς μήνες δίκαιο, που λέει στον κόσμο ότι ουσιαστικά, να το βγάλουμε λίγο γιατί είναι και προσβολή, λοιπόν, που λέω τόσο καιρό στους Έλληνες ότι πρόκειται ξεκαθαρά για ρωμαϊκή παροδική προπαγάνδα. Δηλαδή κάποιος ο οποίος δεν με έχει παρακολουθήσει και έχει δει ένα-δύο μου βίντεο, όλο και όλο έτσι σκόρπια, δεν θα καταλάβει ότι πρόκειται ουσιαστικά για ρωμαϊκή σάτυρα. Και φυσικά το έχουμε πει αυτό, ότι όλα τα ονόματα που συντροφεύουν τον Ιησού στο μεγάλο του ταξίδι το 2933, υποτίθεται, όλα αυτά τα ονόματα, όλος τυχαίως, είναι κορυφαία ονόματα που έλαβαν μέρος στην Ιουδαϊκή εξέγερση. Και φυσικά αυτό δεν μπορεί να θεωρηθεί σύμπτωση. Δεν γίνεται. Σίμωνες και Ελεάζαροι και Ιάκωβοι και Ιωάννηδες και 10 Ιησούδες, 7-8 αναφέρει μόνο ο Ιώσυπος, 7-8-10 Ιησούδες, δεν μπορεί να θεωρηθεί σύμπτωση ότι όλοι αυτοί σκάνε μύτη στην Καινή Διαθήκη ξαφνικά το 2933, ενώ το 66-70 όλοι παίρνουν μέρος στην Ιουδαϊκή εξέγερση κατά της Ρώμης και πηγαίνει φυσικά πρώτα ο Βεσπασιανός και στη συνέχεια ο γιος του ο Τίτος και καταπνίγει αυτήν την εξέγερση και υποτίθεται δημιουργεί την πρώτη πολύ μεγάλη Ιουδαϊκή διασπορά, ας πούμε, σε όλον τον πλανήτη. Πώς μπορεί, πιστεύετε εσείς, να θεωρηθεί τυχαίο? Διαβάζω από το Δευτερονόμιο, ζώα καθαρά και ακάθαρτα, 14ο κεφάλαιο Λεβιτικό. Τα ζώα που επιτρέπεται να τρώτε είναι τα εξής: βόδι, πρόβατο, κατσίκι, ελάφι, ζαρκάδι, πλατώνι, αγριοκάτσικο, αντιλόπι, γαζέλα, αγριοπρόβατο. Μπορείτε ακόμη να τρώτε όλα τα ζώα που έχουν οπλή σχισμένη σε 2 νύχια και είναι μυρικαστικά. Δεν θα τρώτε όμως αυτά που είναι μόνο μυρικαστικά και εκείνα που έχουν μόνο νύχι σχιστό. Δεν θα τρώτε δηλαδή καμήλα, λαγό, ποντικό, κουνέλι, επειδή είναι βέβαια μυρικαστικά αλλά δεν έχουν σχιστό νύχι. Αυτά θα τα θεωρείτε ακάθαρτα. Και πάμε τώρα στο βασικότερο. Επίσης δεν θα τρώτε το γουρούνι, επειδή έχει βέβαια οπλή σχισμένη σε 2 νύχια αλλά δεν είναι μυρικαστικό. Θα το θεωρείτε και αυτό ακάθαρτο. Δεν θα τρώτε το κρέας τους, ούτε θα αγγίζετε το πτώμα τους. Διαβάζω. Τι λέτε για όλα αυτά και εσείς ακόμα οι φίλοι μου οι χριστιανοί, στους οποίους θα πρέπει σήμερα, επαναλαμβάνω, όσοι φίλοι βλέπετε αυτό το κανάλι, να κάνετε μια κοινοποίηση. Μην το φοβάστε σήμερα, κάντε κοινοποίηση. Πιστεύω ότι θα τους ενδιαφέρει πάρα πολύ τους χριστιανούς να ακούσουν αυτήν την εξήγηση. Και επαναλαμβάνω ότι όσοι δεν με έχουν δει θα πρέπει να δουν και άλλα μου βίντεο, πολλά βίντεο, για να καταλάβουν ότι πρόκειται ξεκάθαρα για ρωμαϊκή σάτυρα. Και νομίζω πως αυτό που μου έστειλε σήμερα ο φίλος στο Facebook είναι ακόμα μία πάρα πολύ λογική εξήγηση και δείχνει το μέγεθος της αποστροφής που έδειχναν οι Ρωμαίοι για τα Ιουδαϊκά έθιμα. Αυτή είναι η δικιά μου γνώμη. Αν έχετε διαφορετική γνώμη, μου τη γράφετε κάτω από το βίντεο. Αλλά θεωρώ ότι είναι απίστευτο και καθόλου σύμπτωση να σημαίνει είστε γουρούνι ή είστε γουρούνια. Έτσι, με μια ελαφριά ρωμαϊκή φυσικά παραφθορά. Ιησούς. Απίστευτο. Εγώ νομίζω πως εδώ κάτι έχουμε. Νομίζω πως όχι απλά κάτι έχουμε, νομίζω πως όλα αρχίζουν και συμπληρώνουν, μιας και έχουμε συμπληρώσει πολύ μεγάλο μέρος του μοσαϊκού και του παζλ της ρωμαϊκής προπαγάνδας με τον χριστιανισμό. Νομίζω πως με το σημερινό το βίντεο προσθέτουμε ακόμα ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο στην έρευνά μας. Δεν μπορεί να θεωρηθεί τυχαίο. Δείτε λίγο πάλι, έτσι. Πού είναι η εικόνα? Η εικόνα νούμερο 3 ή η εικόνα νούμερο 2 είναι που είχα ετοιμάσει? Ωραία. Ωραία. Τι απαντάτε λοιπόν γι' αυτό, φίλοι μου χριστιανοί? Τι απαντάτε γι' αυτό? Δεν το λέμε εμείς, έτσι. Δεν είναι δικιά μας υπόθεση. Είναι από τα λατινικά yes, σους, στα ελληνικά. Είσαι γουρούνι. Πόσο τυχαίο μπορεί να είναι ότι οι Ρωμαίοι επέλεξαν για την προπαγάνδα τους συγκεκριμένα αυτό το όνομα? Γιατί είχα πάντα απορία. Και πάει παραπέρα η βαλίτσα. Το έλεγα και πιο πριν. Ότι στα λατινικά ίσως
Γιατί ο ChatGPT λέει ότι στα λατινικά το όνομα του Ιησού είναι Ίσως. Προσέξτε, Ίσως. Όλος τυχαίος, Ίσως, στα λατινικά έχει λεξάριθμο, το έλεγα προχθές, 880. Τώρα, τι πιστεύετε ότι έχει για λεξάριθμο το όνομα του Καίσαρα Τίτου? 880. Ελάτε τώρα. Ελάτε τώρα. Πείτε μου ότι είναι σύμπτωση όλα αυτά τα πράγματα. Πείτε μου επίσης ότι είναι σύμπτωση ότι το όνομα ο Βεσπασιανός, όπως το λέω, ο Βεσπασιανός, το έλεγα και προχθές, ότι θα σας κάνω ένα ειδικό αφιέρωμα. Ο Βεσπασιανός, 70, συν 2, συν 5, συν 200, συν 80, συν 1 και ούτω καθεξής. Σπάμε το όνομα ο Βεσπασιανός σε ελληνικούς λεξάριθμους, βγάζει 889. Πόσο σύμπτωση είναι? 889. Γιατί η λέξη Ιησούς με το ήτα στα ελληνικά βγάζει 888. Και ο Βεσπασιανός είναι έναν λεξάριθμο μετά. Και ο γιος του χωρίς το ήτα. Ίσους στα ελληνικά. Ίσως χωρίς το ήτα, επαναλαμβάνω. Ο γιος του έχει κοινό λεξάριθμο, εντάξει, Ίσους με το Τίτος. Δηλαδή Τίτος και Ίσους βγάζουν λεξάριθμο 880. Όταν αφαιρέσουμε λοιπόν από το Ιησούς το γράμμα, το φωνήεν ήτα. Κάντε λοιπόν μια κοινοποίηση σήμερα, όσοι είστε τώρα ζωντανά και όσοι φυσικά θα δείτε το βίντεο αυτό σε δεύτερο χρόνο. Κάντε μια κοινοποίηση. Το βίντεο φυσικά αυτό κάποια στιγμή στο μέλλον θα το ξανανεβάσω, το 25. Να δω αντιδράσεις, να δω αντανακλαστικά, να δω τι έχει να πει ο κόσμος για αυτά. Δεν τα λέω καταρχάς εγώ, έτσι. Το τονίζουμε ότι δεν το λέω εγώ, ούτε θέλουμε να προσβάλλουμε κάποιον. Ίσα ίσα θέλουμε να δείξουμε για ακόμα μια φορά ότι οι Ρωμαίοι έχουν παίξει όλο το παιχνίδι εις βάρος της ανθρωπότητας. Πρωτίστως βασικά εναντίον των Ιουδαίων, δευτερευόντως εναντίον των Ελλήνων, έτσι, που μας επηρέασαν πάρα πολύ, και φυσικά σε τρίτη μοίρα και φάση εναντίον όλης της υπόλοιπης της ανθρωπότητας. Βάζουμε μέσα τους Νότιο-Αμερικανούς, τους Κέντρο-Αμερικανούς, βάζουμε μέσα τους Βόρειο-Αφρικανικούς πληθυσμούς, βάζουμε μέσα τους Αραβικούς πληθυσμούς και στη συνέχεια είχαμε και την ίδρυση του Ισλάμ. Όπως ιδρύθηκε. Λοιπόν, πόσο τυχαία μπορούν να χαρακτηριστούν αυτά τα πράγματα? Και φυσικά δεν είναι τυχαίο ότι με πολεμάει ο αλγόριθμος. Φυσικά δεν είναι τυχαίο ότι σε κάθε μου ευκαιρία που παρουσιάζω βίντεο ο αλγόριθμος δεν προωθεί τα βίντεό μου. Δεν θέλει ο κόσμος να ξυπνήσει και να μαθευτούν αυτές οι αλήθειες. Γιατί να μαθευτούν αυτές οι απλές αλήθειες? Ότι δηλαδή όλο το κείμενο της Καινής Διαθήκης με αναγραμματισμούς, με παιχνιδάκια, όπως του τύπου Ισκαριώτης. Άντε ρε τώρα, ποιος Ισκαριώτης ρε? Ο Σικαριώτης, ο δολοφόνος που είναι αναγραμματισμός του Σικάριου που ήταν ο ζηλωτής με την σικά, το μαχαίρι που σκότωνε κόσμο. Αυτός ο Ισκαριώτης, ο Ιούδας, πρόδωσε τον Ιησού. Δηλαδή οι Σικάριοι πρόδωσαν τους Σικάριους. Για όσους από εσάς ξέρετε και γνωρίζετε ελληνικά και εβραϊκά και ιστορία, που τα εβραϊκά 10 λέξεις να ξέρεις. 10. 5 και 5. Έχεις αποκωδικοποιήσει και έχεις απομυθοποιήσει στο μυαλό σου κατευθείαν την Καινή Διαθήκη. Διότι ο Εβραίος, λέει ο άλλος τώρα, πώς ήξερε ο Εβραίος και δεν πίστηκε? Τι λες ρε φίλε? Πας καλά. Θα πίστευε ο Εβραίος, ο οποίος ήξερε ότι δεν υπάρχει όνομα Θωμάς, έτσι, Θεόμ? Θα πίστευε ο Εβραίος, ο οποίος δεν ξέρει ότι δεν υπάρχει όνομα Ανανίας, ότι είναι αναγραμματισμός του Ιωάννης, ότι δεν υπάρχει Κεφά όνομα, υπάρχει Σίμων. Κεφά δεν σημαίνει τίποτα στα εβραϊκά. Ζεβεδαίος δεν σημαίνει τίποτα στα εβραϊκά. Είναι λέξεις δημιουργήματα. Δεν υπάρχει όνομα Ζεβεδαίος. Είναι δύο τις λέξεις. Ζεμπεντιάχ, νομίζω είναι. Ζεμπεντιάχ. Δεν υπάρχει ένα τέτοιο όνομα. Οπότε, ή το Ισκαριώτης.
Λέγανε οι Ιουδαίοι, τι λένε αυτοί οι άσχετοι. Οι Ιουδαίοι, έτσι. Λέγανε, τι λένε αυτοί οι άσχετοι. Οι μπούφοι. Τι σχέση μπορεί να έχουν αυτά με την Παλαιά Διαθήκη? Αυτά όλα είναι κοροϊδίες, ηρωνίες. Το καταλαβαίναν οι άνθρωποι γιατί ξέραν τη γλώσσα τους. Οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να πέσουν στην παγίδα της Ρώμης και να ξεγελαστούν. Δεν υπήρχε καμία περίπτωση ποτέ. Ξέροντας ότι όλα τα ονόματα της Καινής Διαθήκης είναι ηρωνίες. Όλα. Ηρωνίες, λογοπαίγνια, κοροϊδίες και σάτυρες. Όπως τα ονόματα, ας πούμε, Βαριοράς ή Μπαριονάς. Βαριοράς, έτσι. Που είναι φυσικά τα ονόματα του Σίμωνα. Ο Σίμωνας εμφανίζεται στον Ιώσιπ ως Βαριοράς, έτσι, Μπαριόρα, και στην Καινή Διαθήκη Μπαρτζόνα. Ο ίδιος ο Ιώσιπος εμφανίζεται ως Ιώσιπος ο γιος του Ματαθία ή του Ματθαίου, και μετά εμφανίζεται, δηλαδή ο Ιωσήφ ο γιος του Ματαθία, και μετά εμφανίζεται να κατεβάζει από το Σταυρό ένας Ιωσήφ από την Αριμαθαία. Ελάτε παιδιά, κάντε κοινοποίηση. Ελάτε παιδιά, ελάτε. Κάντε κοινοποίηση, κάντε like, γιατί αλλιώς ο αλγόριθμος δεν πρόκειται να σμπρώξει αυτά τα τόσο σημαντικά πράγματα που έχω να πω σήμερα στον κόσμο. Δεν θα τα μάθει ο κόσμος. Δεν θα τα μάθει. Δεν θα τα ακούσει. Δεν θα ξυπνήσει. Δεν θα ξυπνήσει ποτέ από το όνειρο που του έχουν φυτεύσει οι Ρωμαίοι. Τον έχουν χώσει μέσα σε ένα μάτριξ εδώ και πάρα πολλά χρόνια, και πιστός σκυλί, πιστός δούλος, πιστός ακόλουθός τους ο Έλληνας. Για πόσο ακόμα? Εντάξει, για πόσο ακόμα? Δηλαδή αυτό με το είσαι γουρούνι, Ιεσούς, που σημαίνει είσαι γουρούνι, με ξεπερνάει μέχρι και εμένα. Ούτε ο πιο φανατικός πολέμιος των χριστιανών θα μπορούσε ποτέ να κάνει ένα τέτοιο λογοπαίγνιο. Ξυπνήστε! Τι άλλο πρέπει να σας πω για να καταλάβετε? Ότι πρέπει να αρχίσετε χθες να μαλώνετε με τον κόσμο, να τους λέτε την αλήθεια. Δεν λέμε να έχουμε μίση. Πρέπει να διαφωνείτε. Πρέπει. Αν δεν έχετε κάκαλα να μαλώσετε με τον κόσμο όπως κάνω εγώ, να κάνετε διαφωνίες, να κάνετε διάλογο, να κάνετε αντίλογο, δεν θα γίνει τίποτα ποτέ. Θα μείνουμε οι ίδιοι καθυστερημένοι τελευταίοι της Ευρώπης. Τελείωσε. Τελείωσε αυτό για μένα. Τελείωσε. Θέλετε εσείς οι χριστιανοί να πιστεύει ο κόσμος ότι είστε τόσο ευκολόπιστοι? Ιησούς είναι μία παραφθορά λογοπαίγνιο. Στα λατινικά σημαίνει είσαι γουρούνι. Και πραγματικά πρέπει εμείς να συνεχίσουμε σήμερα να ακολουθούμε ακόμα τη γραμμή του Βατικανού ή το οποιοδήποτε Βατικανού? Τελείωσε. Τελείωσε για μένα. Όχι τώρα τελείωσε. Για μένα έχει τελειώσει πριν από 5 χρόνια. Και βάλε. Για σας. Για σας. Πότε θα τελειώσει αυτός ο εφιάλτης? Γιατί δεν είναι όνειρο. Έτσι. Εφιάλτης είναι. Το να ζεις με κάποιες συγκεκριμένες φοβίες. Κάποιοι παίρνουν ελπίδα από αυτό. Συμφωνώ. Μπράβο. Συνεχίστε να παίρνετε ελπίδα από αυτό. Αν σας τρέφει και σας ταΐζει το μέσα σας και πνευματικά, καλά κάνετε. Απλά να ξέρετε, είναι όλο. Κοιτάξτε, όλο. Ούτε μισό, ούτε 5, ούτε 10, ούτε 0,01%. Όλο είναι μία όμορφη ψευδαίσθηση. Να το ξέρετε αυτό. Αν είχα άδικο, ο αλγόριθμος δεν θα μου έκανε σαν τον μπαν τα βίντεο μου. Όλα μου τα βίντεο για τον χριστιανισμό, όλα τα μπανάρι, όλα. Δεν θέλει να προωθηθεί τίποτα από αυτά που λέω στον κόσμο. Μαντέψτε γιατί. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πιστεύω ότι αυτή η εικόνα που σας έδειξα σήμερα, αυτή η μετάφραση από τα λατινικά, και για όσους δεν την χώνεψαν, θα την ξαναβάλω αν μπορώ άλλη μια φορά. Τι σημαίνει? Ιησούς. Τι σημαίνει? Είσαι γουρούνι. Μάλιστα. Και μετά απορείτε για ποιο λόγο οι Εβραίοι δεν πίστηκαν. Που θα τους λέγανε οι Ρωμαίοι, υπάρχει ένας που λέγεται Θωμάς. Που οι Εβραίοι ξέρανε για ποιο λόγο δεν πίστεψανε ποτέ. Γιατί Θωμάς σημαίνει δίδυμος.
Δεν είναι όμως η λέξη Θωμάς εβραϊκό όνομα. Είναι ρωμαϊκή δημιουργία. Ρωμαϊκή δημιουργία είναι. Γι' αυτό δεν πίστεψαν ποτέ οι Ιουδαίοι. Όχι επειδή ήταν άπιστοι, όχι επειδή ήταν κακοί και σταύρωσαν οι Φαρισαίοι με το έτσι θέλω ένα φανταστικό πρόσωπο που λέγεται Ιησούς Χριστός των Ευαγγελίων. Έτσι, επειδή έτσι γουστάρανε οι Εβραίοι, ήταν κακοί τις ιστορίες, οι κακοί οι Ιουδαίοι. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Όλα αυτά γίνανε επειδή οι άνθρωποι ήταν πάρα πολύ μορφωμένοι, γνωρίζανε την ιστορία τους, γνωρίζανε τα ονόματά τους, έτσι, και κατάλαβαν ότι πρόκειται για ρωμαϊκή σάτυρα και κωμωδία. Τώρα, εσείς αν έρχονταν οι Ρωμαίοι και διακομωδούσαν το ελληνικό τότε δωδεκάθεο, που οι Έλληνες τότε πίστευαν στο δωδεκάθεο, πώς θα είχατε αντιδράσει? Επαναλαμβάνω, όλοι εσείς που τώρα βλέπετε αυτή την εκπομπή, πώς θα είχατε αντιδράσει αν οι Ρωμαίοι διακομωδούσαν το δωδεκάθεο? Ωραία. Βγάζανε διάφορες θρησκείες παραμύθια καινούριες και διαστρεβλώνανε ουσιαστικά τη λέξη Δίας, ας πούμε, την κάνανε Βλαχοδίας και τον βάζανε να παίξει στην Καινή Διαθήκη και να είχε όνομα Βλαχοδίας, και αντί για Απόλλωνα π.χ. να είχαν όνομα κάποιο άλλο ειρωνικό, ο Απαλού, ας πούμε, και να έπρεπε οι Έλληνες να πιστέψουν σε κάποιον Απαλού. Και θα λέγανε οι σοφοί οι Έλληνες, όπως οι Φαρισαίοι, δεν υπάρχει όνομα Απαλού, Απόλλων έχουμε. Τι Απαλού? Ούτε Βλαχοδίας υπήρχε ποτέ σαν όνομα ελληνικό. Θα τους λέγανε οι Έλληνες, οι μύστες. Πώς να πιστέψουμε λοιπόν σε αυτήν την ρωμαϊκή προπαγάνδα? Δεν υπήρχε περίπτωση. Δεν υπήρχε περίπτωση. Γι' αυτό λοιπόν και οι Ιουδαίοι δεν μπόρεσαν οι Ρωμαίοι ποτέ να τους κάνουν χριστιανούς Ορθόδοξους. Ποτέ. Ποτέ. Σχεδόν όλοι, να μην σας πω όλοι, έμειναν πιστοί στον Ιουδαϊσμό. Και τι έλεγα λοιπόν σε άλλες εκπομπές? Επειδή οι Έλληνες δεν γνώριζαν εβραϊκά, ούτε κάποιες εβραϊκές λέξεις, ούτε κάποια εβραϊκά ονόματα, δεν έπιασαν ποτέ το νόημα. Δεν έπιασαν ποτέ την κοροϊδία, την ηρωνία, την σάτυρα και την παροδία της Ρώμης. Θερμές ευχαριστίες στο κοινό που με παρακολούθησε. Ξέρω ότι σήμερα θα γίνει χαμός με κοινοποιήσεις. Είμαι πάρα πολύ σίγουρος ότι το βίντεο αυτό θα κοινοποιηθεί σε πάρα πολύ κόσμο, χριστιανούς και μη. Είμαι πάρα πολύ σίγουρος ότι ο κόσμος θα θέλει να πάρει απάντηση γιατί ονομάστηκε έτσι όπως ονομάστηκε από τους Ρωμαίους ο Ιησούς, που πάντα είχα απορία και έλεγα γιατί τον έβαλαν. Γιατί του έβαλαν αυτό το όνομα? Γιατί δεν του έχουν δώσει κάποιο άλλο όνομα? Τόσα ονόματα είχε! Γιατί δώσαν το συγκεκριμένο όνομα? Και όλοι χτυπιόμασταν και λέγαμε γιατί από όλα τα ονόματα επέλεξαν αυτό. Ιδού λοιπόν η απάντηση και η αλήθεια και η γνώση. Συνεχίστε να βλέπετε και να παρακολουθείτε βίντεο στο κανάλι της Θετικής Δοπαμίνης. Όσοι από εσάς έχετε κάνει ήδη εγγραφή, χτυπήστε καμπανάκι για να έρχονται ειδοποιήσεις για τα νέα μου βίντεο. Κάντε φυσικά όλοι like. Πιστεύω ότι αυτή η εκπομπή σήμερα άξιζε και πρέπει να τη δουν πολλά άτομα. Και φυσικά όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή, εγγραφείτε και παρακολουθήστε όλα μου τα βίντεο για τον χριστιανισμό που είναι ένα και ένα. Αυτά από μένα. Περιμένω σχόλια να δω τι θα απαντήσετε σήμερα, χριστιανοί και μη. Γεια σας.